Άρα η τριαδικότητα, επιτρέψτε μου έτσι, όχι με θεολογικό περιεχόμενο, της ανθρώπινης ύπαρξης, είναι αυτό το τρίπτυχο, δηλαδή γλώσσα, νους, κόσμος. Ο Πλάτων το είχε πει πολύ νωρίς, ο σοφιστή, ουκούν διάνοια, σκέψη μας, και λόγος ταυτόν. Το ίδιο πράγμα. Δεν είναι τυχαίο που στην ελληνική η λέξη λόγος δηλώνει και τη λογική και τη γλώσσα. Το δεύτερο που θα ήθελα να μείνει, να το πάρετε μαζί σας όταν θα αποχωρήσετε από την αίθουσα, είναι πάλι ένα τρίπτυχο που συνήθως δεν το συνδέουμε. Συνήθως μιλάμε για λέξεις, για το λεξιλόγιο. Δεν υπάρχει γλώσσα που να αναφέρεσαι στο λεξιλόγιο χωρίς να αναφέρεσαι στους μηχανισμούς που οι λέξεις οργανώνονται για να αποτελέσουν την ομιλία, το λόγο μας, και οι μηχανισμοί αυτοί δεν είναι άλλοι από τη γραμματική και τη σύνταξη.